Ευχαριστώ μία κυρία και έναν κύριο. Είναι το Σιτοχώρι με τη Γιώτα και τη Λίτσα την πρόεδρό μας. Είναι η Μαρία από την Τερπνή. Είναι η Θεοδόρα η Καλότα από την Μαυροθάλασσα. Είναι ο Παναγιώτης από την Αγία Παρασκευή. Είναι εδώ ο πρόεδρος του Συλλόγου Νιγριτινών, που με πρωτοβουλία του Συλλόγου έγινε αυτή η περίφημη σύμπραξη αυτής της γιορτής. Είναι από την Ευκαρπία, που μέσα από αυτές τις δράσεις και μέσα από αυτή την τιμή που προσπαθούμε να αποδώσουμε, μπορεί γεωγραφικά να είναι μακριά η Ευκαρπία, αλλά τη φέραμε κοντά μας και μεταφορικά και κυριολεκτικά. Είναι η Ελένη. Είναι η Έλλη από το Λευκότοπο. Είναι η Ρόζα από το Λευκότοπο και είναι η Νίκη μας από την Ιγρήτα. Ευχαριστώ πολύ τις κυρίες, ευχαριστώ την περιφέρεια. Ήρθε και ο κύριος Σπυρόπουλος. Ελάτε κύριε Σπυρόπουλε. Την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, την Περιφερειακή Ενότητα Σερών, με τον Παναγιώτη τον Σπυρόπουλο, που είναι πάντα δίπλα μου, είναι πάντα δίπλα μας και στα εύκολα και στα δύσκολα και σε όλα. Ξέρουμε εμείς. Ευχαριστώ λοιπόν την περιφέρεια. Ευχαριστώ τους χορευτές που θα συμμετέχουν σε λίγο και θα τους καμαρώσουμε, τα χορευτικά τμήματα του Δήμου. Έχει εμπλουτιστεί το διήμερο με τους τοπικούς μας ηνοποιούς και δεν θα φανερώσω το μυστικό. Του χρόνου θα βάλουμε και μια άλλη επαγγελματική τάξη και τηρούμε τις υποσχέσεις μας, όπως πέρυσι είπαμε μία μέρα και κάναμε 2 και έγινε. Είναι ότι αφού ευχαριστήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους γιατί είναι εθελοντές και θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα γιατί το αξίζουν, ενώνουμε δυνάμεις, εμείς κάνουμε τη διαφορά, οι άνθρωποι κάνουν τη διαφορά, να ξέρετε, αγαπάμε τον τόπο μας και αγαπάμε τον πολιτισμό και την παράδοσή μας. Και σήμερα κάνουν πράξη αυτό. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι εμείς θα είμαστε δίπλα σας, κοντά σας, σε κάθε δράση. Η Βυσσαλτία έχει μεγάλη παράδοση, η Νιγρήτα είναι πρώτη σε αυτά και το αφήγημα αυτό του πονηρού πρέπει να το προχωρήσουμε. Είναι μια εξαιρετική ιδέα και σε αυτό θα μας βρείτε δίπλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Σήμερα, αυτό λέω και τελειώνω, τιμάται και η γυναίκα. Τιμάμε τις γυναίκες, που οι γυναίκες είναι νοικοκυρές, νοικοκυρεύουν και φροντίζουν. Με μαγικά χέρια.